Λοιπόν, έχουμε τη χαρά, την ομορφιά να έχουμε εδώ πέρα της στιγμής και της ώρας να έχουμε μαζί μας τον Γιάννη Τσίρμπα. Γιάννη, καλή σου εσπέρα. Καλησπέρα σας, ευχαριστώ πολύ που με καλέσατε και χαίρομαι πολύ που είμαι εδώ. Καλησπέρα και όσους μας ακούν. Λοιπόν, η Βικτόρια δεν υπάρχει. Η Βικτόρια λοιπόν δεν είναι γυναίκα. Έτσι. Θα μπορούσε να είναι. Ναι. Θα μπορούσε να είναι. Δυτή σημασία. Δυτή σημασία. Λοιπόν, περιοχή Βικτόριας. Για πες μας, μεγάλωσες εκεί? Ναι, γεννήθηκα και μεγάλωσα εκεί. Για 35 χρόνια δηλαδή η καθημερινότητά μου ήταν εκεί και μέχρι σήμερα η καθημερινότητά μου είναι εκεί. Δηλαδή έχω ακόμα ρίζες στη Βικτόρια. Και όλα αυτά προφανώς με κάποιο τρόπο που δεν μπορώ να τον αποκωδικοποιήσω, να τον ξεχωρίσω, προφανώς έχουν αποτυπωθεί στο βιβλίο. Λοιπόν, γιατί δεν υπάρχει διτός ο τίτλος, λοιπόν. Η Βικτόρια είναι μπροστά μας, αλλά και την ίδια στιγμή δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει ως περιοχή, δεν υπάρχουν ως περιοχή περισσότερο. Θεωρητική ψελή, πώς το λέγεται, ας πούμε. Αυτό είναι ακριβώς αυτό που με ρωτάς, Νίκο, είναι μια σκηνή μέσα από το βιβλίο. Το γράφεις μέσα, ναι. Ναι. Όπου ο κεντρικός ήρωας, ο οποίος έχει πρόβλημα με την κατάσταση της περιοχής σήμερα και έτσι νιώθει πολύ στριμωγμένος και εγκλωβισμένος. Ναι, εγκλωβισμένος, οργισμένος, ναι. Σπασμωδικός ενδεχομένως. Υπερομιλητικός. Ναι, και από τον τρόπο που μιλάει φαίνεται αυτό. Είναι λίγο ακανόνη στην προφορικότητά του. Ναι. Ο συνεπιβάτης στο τρένο στο οποίο μιλάνε του λέει αυτό ακριβώς το πράγμα. Του λέει, αφού πια τον έχει ακούσει για πολλή ώρα να μιλάει, του λέει πια Βικτόρια, δεν υπάρχει καν Βικτόρια. Άρα ακόμα και τελευταία ταυτότητα που νομίζει ότι έχει ο κεντρικός ήρωας, ότι είναι από τη Βικτόρια, μόνο αυτό το πράγμα έχει να πει για τον εαυτό του και τίποτα άλλο. Ούτε καν αυτό δεν υπάρχει. Όμως. Και από εκεί και πέρα έρχεται η έκρηξή του. Ακριβώς. Γιατί είναι δυνατόν να μην υπάρχει Βικτόρια για την οποία αφηγείται όλα αυτά που φέρει ως μνήμες και που άλλα τα έχει κατασκευάσει ή μάλλον τα έχει προσαρμόσει στο πώς εκείνος βλέπει? Η Βικτόρια και στην πραγματικότητα προφανώς, αλλά και στο βιβλίο υπάρχει και παραυπάρχει και υπάρχει και ως, αν το δούμε λίγο αφαιρετικά, υπάρχει και ως η ηρωίδα του βιβλίου. Μπορεί να μην είναι γυναίκα, αλλά είναι. Παίζει κανονικά, αναδεικνύεται κανονικά, θεωρώ, αυτός ήταν ο σκοπός, τέλος πάντων. Λες και σε κάποια στιγμή που ήρθανε τα γκούντις και φύγανε τα καφενεία και πρέπει και να πας μέσα, ας πούμε, και να κάνεις και την ανάγκη σου, ας πούμε, πρέπει να πληρώσεις, να φας και κάτι, ας πούμε, έτσι, οτιδήποτε. Πώς βλέπουν οι παλιοί κάτοικοι και εσύ μεγάλωσε εκεί, πώς βλέπουν την κατάσταση εκεί, πώς τη βίωσες κι εσύ? Γιατί έχεις μια γραφή βιωματική και ευθύβολη, έτσι, θυμίζει τη γραφή των παλιών, θυμίζει τη γραφή του Βαλτινού, θυμίζει τη γραφή του Χατζή, δηλαδή εκεί βρίσκεσαι, ας πούμε. Συγγνώμη για δεν είναι σύγκριση, αλλά το τι φέρεις. Ναι, το τι φέρεις εκεί. Πώς σου βγήκε αυτό? Θεωρώ ότι υπάρχει γενικά ένα. Τώρα, πώς μου βγήκε, όπως γράφεις, κάπου πάει, δεν ξέρεις που θα πάει, τελικά πάει κάπου αλλού. Δεν ξέρεις τελικά που θα πάει στην αρχή. Αλλά θεωρώ ότι υπάρχει ένα βασικό πρόβλημα που έχει να κάνει με το πώς αντιλαμβανόμαστε τα πράγματα. Μπορεί πολύ εύκολα κανείς, έτσι, δεν μου άρεσε να κοινωνιολογώ με βάση το βιβλίο, αλλά έχει μια σημασία αυτό. Μπορεί εύκολα να μιλήσει κανείς με ανθρώπους που δεν έχουν περάσει ποτέ από εκεί, για παράδειγμα, και οι οποίοι πραγματικά να νομίζουν ότι πρόκειται για μια εφιαλτική περιοχή στην οποία συμβαίνουν τραγικά πράγματα. Θεωρώ ότι οι περισσότεροι από τους κατοίκους που μένουν στην περιοχή βιώνουν και την αντιλαμβάνονται έτσι μια κανονική καθημερινότητα. Με τα προβλήματα προφανώς υπάρχουν και πολύ έντονα, έτσι. Είναι τα μέσα ενημέρωση που παρεμβάλλονται σε μεγάλο βαθμό και διαστρεβλώνουν την εικόνα ακόμα και για τους ίδιους τους κατοίκους. Και αυτό ήθελα να το περάσω. Δηλαδή, μάλλον όχι να το περάσω, δεν θέλω να περάσω τίποτα, να το καταγράψω. Έτσι, δηλαδή, κάποιος ακόμα και για τη γειτονιά του βλέπει τι συμβαίνει μόνο βλέποντας το στην τηλεόραση. Αλλιώς δεν καταλαβαίνει τι συμβαίνει αν δεν το στην τηλεόραση. Λες ένα πολύ σημαντικό πράγμα αυτή τη στιγμή. Ότι για να κατανοήσουμε τι συμβαίνει γύρω μας, ακόμα και στο γύρο στενό, στο παραπέρα, ας πούμε, στενό ή δρόμο, πρέπει να το δούμε μέσω ενός αναμεταδότη. Αυτό το βάζεις υπόρρητα μέσα. Πώς σου φαίνεται αυτό, δηλαδή, που δεν είναι... Είναι κάτι το οποίο ήθελα να το δω από κοντά με τη λογοτεχνία.
άμα θες κάτι να το δεις από κοντά, συνήθως επινοείς κάποιον και τον βάζεις μέσα σε αυτό, τον πετάς μέσα σε αυτό και να δεις αν μπορεί να κολυμπήσει. Στις 50 προσπάθειες που κάνεις, οι 49 αποτυγχάνουν να το κάνεις καλά ή να πετύχει. Καμιά φορά πετυχαίνει. Με εντυπωσιάζει και με αγγίζει αυτό πάρα πολύ. Πάντως, σε σχέση με αυτό που είπε και ο Νίκος λίγο πριν, το έχεις ξαναπεί ότι η περιοχή σου ούτε ποτέ ήταν τόσο κυριλαίου, ούτε και έχει υποβαθμιστεί όσο θέλουν να παρουσιάζουν τα media. Γιατί πιστεύεις όμως ότι συμβαίνει αυτό? Υπάρχει μια τάση εξειδανίκευσης του παρελθόντος και ο ήρωας την έχει αυτή. Δηλαδή, μιλάει για εποχές προ-κρίσης, προ-έλευσης μεταναστών κτλ. Που έτρωγε ξύλο στον δρόμο κανονικά. Ναι. Του παίρναν τα παπούτσια και τα ρούχα και τον αφήναν, ας πούμε, με τα ισόρουχα ή του κλέβαν τα λεφτά. Αλλά παρόλα αυτά θέλει να το θυμάται ωραίο. Εκείνη την εποχή το θυμάται ωραία. Γενικά... Με ένα πολύ μυστήριο τρόπο. Έτσι. Παρόλο που η βία ήταν, ενώ η κοινωνική βία, η οικογενειακή βία ενδεχομένως, η φτώχεια ορισμένων ανθρώπων, ήταν παρούσα η βία τότε, έτσι. Αλλά ήταν διαφορετικά τα υποκείμενα. Ναι. Έτσι. Υπάρχει μια ωρεοποίηση του παρελθόντος, έτσι κι αλλιώς, και κυρίως της δεκαετίας του 60. Αλλά στη θέση τους ήταν άλλοι αυτοί που... Όπως υπάρχει με έναν τρόπο που πάλι το δείχνεις υπόρρητα πάνω σε αυτό που είπες με τον ήρωά σου και κατά κάποιο τρόπο και η εξειδανίκευση της γειτονιάς. Δηλαδή μέσα στη γειτονιά, ναι, καλά είμαστε, αλλά θα θυμηθούμε όλοι και που μεγαλώσαμε το κουτσομπολιό, ο υπόρρητος, ας πούμε, ρατσισμός, ας πούμε, ξέρεις ποιο είναι το παιδί, το μαύρο πρόβατο της γειτονιάς, ποιος είναι ο κομμουνιστής, ποιος είναι ο επαρχιώτης. Δεν υπήρχε αυτό το πράγμα έντονα. Αναγκαστικά η μονάδα μέσα στην οποία μεγαλώνει κανείς, ενηλικιώνεται κτλ. Του δίνει μια ταυτότητα, έτσι. Οπότε και συν το γεγονός ότι όπου έχει περάσει κανείς την εφηβεία του, πάντα το εξανικεύει. Δηλαδή, ο Κέρτες, ας πούμε, ο Ούγγρος νομπελίστας, λέει τα καλύτερα χρόνια της ζωής μου ήταν τα 2 χρόνια που πέρασα στο Auschwitz. Ναι. Και του λένε και είχε προκαλέσει και σκάνδαλο λέγοντας. Σκάνδαλο ήταν αυτό. Τότε ήμουν έφηβος, λέει, τι να κάνουμε, ήμουν εκεί, τι να κάνουμε. Ακριβώς. Δηλαδή, πώς λειτουργεί το παρελθόν κοιτάζοντάς το από το παρόν. Έτσι. Και στην εφηβεία δεν νιώθεις ότι πεθαίνεις σε καμία περίπτωση. Είσαι πιο δυνατός από τη ζωή την ίδια. Πολύ σημαντικό αυτό που λέει εδώ ο Γιάννης. Βέβαια. Ναι. Έχεις τα πάντα μπροστά σου. Τα διαμορφώνεις, τα δικαιούσε. Δικαιούσε τα πάντα και δικαιούσε να τα διαμορφώνεις. Πώς λοιπόν έπιασε τους χαρακτήρες, λοιπόν, πώς μπήκε σε αυτή, τι είναι αυτό το πράγμα που σκέφτεσαι? Λες, θα γράψω ένα βιβλίο για τη γειτονιά μου, για το τώρα, ήθελες να δείξεις, ας πούμε, μια ατμόσφαιρα του τι γίνεται, γύρισες πίσω στο παρελθόν, πώς ξεκίνησε να μπαίνει το μολύβι στο χαρτί? Ήθελα να γράψω για κάποια πράγματα με αφορμή τη γειτονιά και τελικά αρνούμενο στη γειτονιά. Δηλαδή, αν κάτι είναι... δεν ξέρω αν κάτι πετύχει τελικά. Δεν είναι μια απλή ηθογραφία ή μια απλή αναδρομή του τι γίνεται ή του τι συμβαίνει μεταξύ των ανθρώπων. Είναι κάτι το οποίο θα μπορούσε να το μεταφέρει, ας πούμε, δεν ξέρω, σήμερα στο Ντιτρόιτ, ας πούμε, που βιώνει μια πολύ πιο άσχημη κατάσταση από ό,τι βιώνει η Βικτόρια. Μια έξοδο και μια καταστροφή. Ήθελα να δω πώς, επινοώντας ανθρώπους που δεν υπάρχουν, δεν τους έχω γνωρίσει ποτέ, να δω πώς συγκροτείται πολύ κοινότοπα. Έτσι κάνω μια αναφορά στη Χάνα Άρεντ στην ταινία, δεν ξέρω αν την είδατε πρόσφατα. Σε ανθρώπους απλούς, καθημερινούς, μπορεί να έχουν και χιούμορ και τρυφερότητα και ευαισθησίες, πώς ακόμα και χωρίς οι ίδιοι να το καταλαβαίνουν, συγκροτείται μέσα του ένας ρατσισμός, ένας φόβος για τον άλλο, μια απέχθεια, μια αποστροφή. Έτσι, πώς περνάει στην καθημερινότητά μας, στον καθημερινό λόγο, φράσεις, εκφράσεις βίαιες και ρατσιστικές, τις οποίες χρησιμοποιούμε όλοι χωρίς να το καταλαβαίνουμε καμιά φορά. Ναι, γιατί είναι πολλά τα πρόσωπα. Και πώς κλιμακώνονται αυτό και μπορεί να φτάσει και σε μια εφιαλτική βία. Ο ήρωας κάποια στιγμή διατυπώνει και ένα σχέδιο εξόντους, ας πούμε, όλων αυτών που τον ενοχλούν. Ναι. Μπράβο. Δεν απέχει και πολύ από τα πρόσωπα της Χρυσής Αυγής, έτσι. Που... Ναι, αλλά θα ήταν πολύ εύκολο να πούμε ότι είναι Χρυσή Αυγή της. Νομίζω ότι δεν είναι αυτός ο... Δεν αναφέρεται πουθενά η λέξη Χρυσή Αυγή, δεν αναφέρεται πουθενά η λέξη κρίση. Δεν είναι μεθοδικός. Δεν έχει. Είναι περισσότερο λειτουργεί με το συναίσθημα. Και τελικά σε αυτές τις πολιτείες, σε αυτή την πρωτεύουσα, σε αυτή την Μητρόπολη, την Αθήνα, δεν ξέρω, λίγοι την αγαπούν, λες? Εγώ νομίζω πολλοί την αγαπούν. Ενδεχομένως λιγότεροι τη σέβονται. Λιγότεροι τη σέβονται. Περισσότεροι τη σέβονται. Την αγαπούν με ποια έννοια? Να, ο Γιάννης, ας πούμε. Ο Γιάννης, για παράδειγμα, την περιοχή του.
Έτσι. Δηλαδή ξεκινάς από με την έννοια της συνήθειας, με την έννοια του δεσίματος, με την έννοια ότι. Ναι, νομίζω είναι αυτό που είπα πριν. Όλοι αγαπούν το μέρος που μεγάλωσαν. Ακόμα και αν. Προφανώς και δεν μιλάω ιδεολογικά και τέτοιο. Το μέρος, το δρόμο, τη γειτονιά, το σπίτι. Ναι. Που... Η περιοχή, η πλατεία λεγόταν Πλατεία Κυριακού. Πριν ονομαστεί έτσι. Ναι. Ακόμα οι ταμπέλες νομίζω αυτό ήταν λέγανε. παλιός δήμαρχος. Δεν ξέρω. Ναι. Και ονομάστηκε Πλατεία Βικτωρίας επειδή επί των ημερών της βασίλισσας Βικτωρίας έγινε η ένωση με τα Επτάνησα. Α, ναι. Μπράβο, ναι. Λοιπόν, λέμε έτσι και κάποια ιστορικά, γιατί τώρα θα ακούσουμε ένα τραγούδι που λέγεται Βικτόρια. Για να θυμηθούμε κι εμείς κάτι από τη δική μας εφηβεία. Λοιπόν, Fall. Και είναι Kings, αλλά διασκευή από τους Fall, Βικτόρια. Βουτάμε λοιπόν στην παλιά και στη σύγχρονη Αθήνα, στις γειτονιές της. Έχουμε εδώ μαζί μας τον Βικτοριανό Γιάννη Τσίρμπα, που έχει γράψει μια καταπληκτική νουβέλα. Η Βικτόρια δεν υπάρχει, από τις εκδόσεις Νεφέλη. Και έχουμε δύο αντίτυπα για σας. Δύο αντίτυπα έχουμε για σας. Μπορείτε να στέλνετε λοιπόν τα SMS σας 1055 και ενώ το μήνυμά σας με το όνομά σας, αποστολή στο 54045. Θα κάνουμε την κλήρωση όπως το συνηθίζουμε λίγο πριν το τέλος. Λίγο πριν τις 6 δηλαδή. Λέγαμε λοιπόν και στο διάλειμμα, αγαπητή μου Γιάννη, ότι λειτουργούμε δίπολα. Δηλαδή η εξιδανίκευση ή ας πούμε τώρα από τα ερείπια κάτι θα γεννηθεί κάτι μεγαλειώδες. Δεν είναι φοβερό αυτό το πράγμα. Ναι, νομίζω ότι το σκέφτονται. Είναι σαν οι άνθρωποι να έχουν στο μυαλό τους ένα λειτουργικό σύστημα το οποίο επεξεργάζεται τα πράγματα μόνο έτσι, μόνο με δύο πόλους. Με δύο πόλους. Ανάμεσα στους δύο πόλους υπάρχει το κενό, ας πούμε, που πολύ λίγοι το κατοικούν. Και πολλοί εξημών έχουν ας πούμε μια νομοτέλεια, δηλαδή ότι κάτι ίσως ας πούμε συμβεί, δεν πειράζει, άστο. Ας υπομένουμε τα πράγματα, δεν είναι φοβερό αυτό το πράγμα. Ναι, και για να γυρίσω στο βιβλίο. Με αφορμή το θέλω να πω κάτι με αυτό το βιβλίο, γιατί ταιριάζει με αυτό που λες. Υπάρχει ένας άλλος ήρωας ο οποίος ακούει αυτόν τον οργισμένο, εγκλωβισμένο, στριμωγμένο Βικτοριανό, ο οποίος είναι λίγο. Είναι ο άλλος πόλος. Είναι αυτό που λες. Δηλαδή, ο ένας είναι οργισμένος, στριμωγμένος και θέλει να τους καθαρίσει όλους, δεν ξέρω. Παραλυρηματικός. Ναι, παραλυρηματικός και σπασμωδικός. Και ο άλλος είναι αδιάφορος και λίγο, ας πούμε, έχει κάποια αντανακλαστικά, δεν ξέρω, ενδεχομένως το μάθημα αγωγής του πολίτη που μπορεί να έχει κάνει στο σχολείο, αλλά είναι πολύ, πολύ χαλαρά αυτά τα αντανακλαστικά που έχει. Μοιάζει σαν να είναι καθυλωμένος έτσι στα καταναλωτικά παυσίπονα της καθημερινότητας. Έχει και μια ειδωνοβλεψία, εγώ θα έλεγα. Δηλαδή θέλει να συνεχίσει ο άλλος να μιλάει. Νομίζω θέλει το τζιγκλάει λίγο. Λίγο το τζιγκλάει, λίγο θέλει να συνεχίσει και παρακάτω. Με ένα ρίσκο όμως, γιατί αναζητάει και στηρίγματα από τους γύρω, λίγο φοβάται, λίγο το ρισκάρει, λίγο. Ναι, είναι η κλασική, νομίζω, πορεία, ας πούμε, μεταξύ μιας παθητικής τάσης, η οποία περνάει μετά στο φόβο και στην περιχαράκωση και για να καταλήξει, ας πούμε, σε μια διαφορία γενικευμένη που τη βλέπουμε απέναντι σε τέτοια φαινόμενα. Λοιπόν, και πάνω σε αυτό που λες, είναι σαν να μην μπορεί να υπάρχει ο ένας χωρίς τον άλλον. Ο οργισμένος λόγος χωρίς τον πολιτικά ορθό. Συμπληρώνει ένας τον άλλον. Σαν να συμπληρώνει. Νομίζω ότι το σημαντικό είναι στη λογοτεχνία, όταν προσπαθεί να προσεγγίσει τέτοια πράγματα και δεν είναι, ας πούμε, ένα δοκίμιο ή μια ανάλυση, ένα δημοσιογραφικό διπορικό, είναι να προσπαθείς να προσεγγίσεις όσο το περισσότερο την ψυχή, το ψυχικό κομμάτι. Και μέσα από το λόγο των ανθρώπων αυτών προσπάθησα να δω τι συμβαίνει μέσα στην ψυχή τους. Έτσι. Και νομίζω ότι ισχύει αυτό που λες, δηλαδή έχει ακροτηριαστεί σε έναν βαθμό η δυνατότητά τους να συναισθανθούν πέρα από αυτό το λίγο που σκέφτονται εκείνη την ώρα και που νιώθουν εκείνη την ώρα. Και που νιώθουν. Σωστά. Λοιπόν, πάμε για ένα μονόλεπτο ειδήσεων και επανερχόμεθα εδώ πέρα μαζί με τον Γιάννη Τσίρμπα. Η Βικτόρια δεν υπάρχει, για μας όμως υπάρχει, και όπως υπάρχουν και οι άνθρωποι της, και θα επανέλθουμε μέχρι τις 6 κοντά σας, ορίζοντας το κενό. Λοιπόν, η Βικτόρια λοιπόν δεν υπάρχει. Ενώ ακούμε Tango with Lions. Και έχουμε κοντά μας το Γιάννη Τσίρμπα, που λέει και ένας ακροατής ή ακροάτρια. Λοιπόν, έχουμε κοντά μας τον Γιάννη Τσίρμπα, που έχει γράψει τη νουβέλα «Η Βικτόρια δεν υπάρχει».
Πες μας. Μισό λεπτό. Πριν συνεχίσουμε τη ζήτησή μας, να θυμίσουμε στους ακροατές μας ότι, που μέχρι στιγμής έχουμε μεγάλη συμμετοχή, ότι μπορούν να συνεχίσουν για 20 περίπου λεπτά ακόμα να στέλνουν τα SMS τους, αν θέλουν να συμμετάσχουν στην κλήρωση για τα 2 αντίτυπα που έχουμε για αυτούς. Και θα πούμε ποιοι θα κερδίσουν μετά από κλήρωση που θα κάνουμε λίγο πριν το τέλος της εκπομπής. Λοιπόν, Γιάννη μου, πες μας για το εκφραστικό ύφος του βιβλίου. Το εκφραστικό ύφος είναι ένας συνδυασμός πραγμάτων. Καταρχήν, το μεγαλύτερο μέρος είναι γραμμένο σε πρώτο πρόσωπο, που θεωρώ ότι εκφραστικά προσθέτει στην αμεσότητα, και από εκεί και πέρα, αναλόγως στην ψυχική κατάσταση του κάθε ήρωα ή των ηρώων σε κάποιες ιστορίες παρεμβάλλονται στην κεντρική ιστορία, έχω προσπαθήσει να συντονίσω τη φωνή του με την ψυχική του κατάσταση. Δηλαδή υπάρχουν ήρωες που παραλυρούν ακατάσχετα, δεν υπάρχουν σημεία στίξης πουθενά κτλ. Υπάρχουν πιο δομημένοι οι σιωπηλοί ήρωες, δηλαδή που μιλάνε με τις σιωπές τους περισσότερο παρά με τα λόγια που λένε. Παίζεις πάντως με αυτό το αδόμητο ή και το δομημένο, ας πούμε. Και συνέχεια. Σε μια περιοχή, σε μια πλατεία που αποσυντήθεται, αυτοί οι ήρωες λειτουργούν ως συνθετικός κρίκος. Αυτοί που μπαίνουν εμβόλυμα. Υπάρχει αυτή η αντίφαση. Αυτοί που μπαίνουν εμβόλυμα και λειτουργούν και συναισθηματικά και ψυχικά ως συναισθηματικός κρίκος, αλλά και χρονικά, και είναι και τελικά, το δει κανείς λίγο απ' έξω, είναι και όλοι αυτοί οι ήρωες που έρχονται από το παρελθόν στις εμβόλυμες ιστορίες είναι η απάντηση στον κεντρικό οργισμένο στριμωγμένο ήρωα. Δηλαδή είναι άνθρωποι εξαθλιωμένοι και αυτοί στριμωγμένοι με πολλά προβλήματα, παραβατικοί ή έχουν υποστεί ή ασκούν βία, αναλόγως ο καθένας τη θέση του. Αυτό είναι μια απάντηση ότι τελικά ούτε υπεροχή υπάρχει, ούτε καμία λύση δεν μπορεί να είναι τελική τέτοιου τύπου. Έτσι. Αυτή η τελική λύση που προτείνει. Ότι δηλαδή υπάρχει ένα συνεχές παρελθόντος και παρόντος, το οποίο είναι αδιάρρηκτο. Παρ' όλα αυτά, σε αυτά που λες, διακρίνω μία, πώς να την πω τώρα, προσπαθώ να βρω τη λέξη, μία τσαρουχική ηθικότητα, κατά κάποιο τρόπο. Δηλαδή, που δεν είναι ηθογραφία, αλλά μέσα τους οι ήρωες έχουν μία πολύ σκληρή διάδραση και έναν διάλογο, αλλά παρόλα αυτά ο ένας είναι απέναντι στον άλλο με τη σάρκα τους, πάλεται, έτσι. Δεν ξέρω, δηλαδή δεν είναι δηλαδή ιδεογράμματα ούτε ιδεολειψίες, ας πούμε, πίσω από όλα αυτά. Δηλαδή τον πιάνει τον άλλον, ας πούμε, τον πιάνει από το χέρι, να σου πω, να σου κάνω, γιατί αυτό, γιατί το άλλο, ναι, δηλαδή υπάρχει αυτή η σχέση. Εννοείς ένας ρεαλισμός. Ρεαλισμός, ναι. Ναι, συμφωνώ. Δεν έχεις περάσει, ας πούμε, σε φόρμες. Ξέρεις κάτι, γράφεις, αυτό το βιβλίο βγήκε κοντά στον Φίσα, στη δολοφονία του Φίσα. Βγήκε 10 μέρες μετά. 10 μέρες μετά βγήκε. Μια εβδομάδα κάπου εκεί. Λοιπόν, μετά. μου φαίνεται τρομερά παράξενο. Δηλαδή, ξέρεις, οι Αγγλοσάξονες έχουν τη δύναμη, λόγω πυκνότητας σκέψης και ακαδημαϊκής κουλτούρας, να μπορούν να πυκνώσουν και να γράψουν κάποια πράγματα που τους συμβαίνουν εκείνη τη στιγμή, η ιστορία εκείνη τη στιγμή. Εσύ φυσικά δεν είχες υπόψη σου όλα αυτά τα πράγματα, αλλά γράφεις ως ένας συγγραφέας, ένας πολίτης που βιώνει όλα αυτά τα πράγματα μέσα σε αυτή. Δεν περιμένεις, ας πούμε, να περάσει ο χρόνος, να σκεφτείς πιο λογικά, να σκεφτείς πιο αυτά. Πώς τα καταφέρνεις αυτά? Ναι, παρόλη τη χρονική σύμπτωση. Καταρχήν το βιβλίο δεν το έγραψα. Όχι βέβαια. Περίπου 2 χρόνια, 2,5 χρόνια μου πήρε να το. Ναι. Από την ώρα που ξεκίνησα να γράφω την πρώτη ιστορία, ας πούμε, μέχρι που το ολοκλήρωσα. Παρόλο που συνέπεσε χρονικά με την έξαρση κάποιων φαινομένων και αυτά τα πολύ τραγικά γεγονότα που συνέβησαν, θεωρώ ότι εν θερμό μάλλον δεν μπορείς να γράψεις κάτι το οποίο να προσεγγίζει τα πράγματα με έναν τρόπο, ας πούμε, σωστό. Με έναν τρόπο ακριβή. Ούτε λαχανιάζοντας και τρέχοντας πίσω από την επικαιρότητα. Εγώ σταμάτησα. Η επικαιρότητα περνάει από μπροστά μου και σήμερα. Εγώ σταματάω, κόβω μερικές φέτες ή ξεφλουδίζω κάτι που μου αρέσει, κάτι πολύ συγκεκριμένο, κάτι πολύ μικρό, κάτι λεπτομεριακό, αν θέλεις. Και γράφω γι' αυτό. Γράφω χωρίς να είμαι εν θερμό και χωρίς να προσπαθήσω να ακολουθήσω
αυτό που συμβαίνει. Έτσι. Νομίζω αν προσπαθείς να το κάνεις αυτό, είναι πολύ δύσκολο να τα καταφέρεις. Δεν λέω ότι μπορείς να τα καταφέρεις, αλλά μάλλον είναι δύσκολο να καταφέρεις να ακολουθείς από πίσω αυτά που συμβαίνουν. Πρέπει να σταματάς το χρόνο, να πάρεις το pause και να γράφεις για μια φετούλα αυτού του πράγματος στον οποίο μπορείς να επικοινωνήσεις λίγο. Πόσο εύκολο είναι ή δύσκολο είναι συγγραφέα σε αυτή την Αθήνα? Δηλαδή, θα σου πει κάποιος, είναι ένα μέρος που σου δίνει τροφή. Έτσι, κοινικά να το πούμε. Ναι, νομίζω ότι τα πάντα μπορούν να σου δώσουν τροφή. Και ένα λευκό δωμάτιο μπορεί να σου δώσει τροφή. Τα πάντα μπορούν να σου δώσουν τροφή. Σωστό, έτσι. Δεν έχει να κάνει, νομίζω, με τον πλούτο των ερεθισμάτων. Έχει να κάνει με μια λεπτομέρεια που μπορείς να δεις. Από το οποίο μπορεί να βγουν 200 σελίδες, δεν ξέρω. Δεν έχω γράψει πρώτα 200 σελίδες. Πώς εσύ στέκεσαι απέναντι σε αυτό? Ναι, αυτό είναι το θέμα. Έχει δίκιο εδώ ο Γιάννης, γιατί δεν είναι μόνο το. Πολλοί πιστεύουν ότι για να είσαι συγγραφέας αυτό πρέπει, ας πούμε, να βρίσκεσαι σε μια κατάσταση που συνεχώς γίνονται πράγματα. Ναι. Όχι, έτσι. Δεν ισχύει αυτό. Σε μένα τουλάχιστον έχω διαβάσει άλλους συγγραφείς οι οποίοι έχουν άλλη στρατηγική, ας πούμε, προσέγγιση του γραψίματος. Εγώ δεν ούτε έχω βιώσει αυτό που λένε ακριβώς έμπνευση. Είναι περισσότερο δομημένος ο τρόπος που σκέφτομαι. Ίσως και γι' αυτό βγαίνει τελικά ο λόγος πιο αδόμητος. Οι ήρωες μου λένε πιο εύκολα αδόμητα, γιατί μάλλον εγώ είμαι πιο ήσυχος, ας πούμε, όταν τα σκέφτομαι. Ναι. Συμβαίνει αυτό, πάντως, έτσι, ως αντίθεση. Ναι, είναι πολύ πιθανό να συμβαίνει. Πολύ πιθανό, ναι. Η γλώσσα λύνεται μέσα σε ένα τρένο που τρέχει νύχτα. Δηλαδή βοηθάει και αυτό με έναν τρόπο. Δηλαδή το σκηνικό είναι τέτοιο, η ατμόσφαιρα που έχει φτιάξει, που κινηματογραφικά τουλάχιστον το έχουμε δει να βοηθάει και βιωματικά και είναι ένα ψυχολογικό. Υπάρχει μια συνθήκη εκεί, η οποία είναι συνθήκη ότι δύο άνθρωποι που μιλάνε μεταξύ τους, ειδικά ο ήρωας αυτός ο Βικτοριανός, ο Βικτοριανός εγκαμένα, όσον αφορά την καταγωγή του, είναι η συνθήκη ότι δεν θα ξανασυναντηθούμε ποτέ. Οπότε αν με κάποιον λειτουργείς μέσα σε ένα κουκούλι, ας πούμε, ασφαλείας, που ξέρεις ότι αυτόν δεν τον ξαναδώ ποτέ, ούτε ξέρει ποιος είμαι, ούτε το όνομά μου, εκεί λες πολύ περισσότερο. Πέφτουν τα φίλτρα, μπορείς να έχεις κάποια πράγματα, μπορείς να τα κρατήσεις όταν μιλάς επώνυμα σε κάποιον. Έτσι. Οπότε είναι μια αναγκαία συνθήκη, νομίζω, για να βγει εντελώς ο ψυχισμός του συγκεκριμένου ήρωα προς τα έξω. Δηλαδή το πόσο ξενόφοβος είναι ή το πόσο απεχθάνεται τελικά οτιδήποτε διαφορετικό, οποιαδήποτε αλλαγή. Γιατί νομίζω τελικά ότι κάτι άλλο που είναι έτσι, το υπόβαθρο αυτού του ήρωα, πέρα από την οργή του και όλα αυτά, είναι και ένας βαθύς συντηρητισμός. Δηλαδή, ενδεχομένως να έχει την ίδια αντίδραση, αν ακόμα και αν η γειτονιά του άλλαζε ραγδαία προς το καλύτερο. Ναι. Έτσι, πάλι θα αναζητούσε. Αντιστέκεται στην αλλαγή έτσι κι αλλιώς. Αντιστέκεται στην αλλαγή. Ναι. Δεν είναι εξοικειωμένος με την έννοια της αλλαγής έτσι κι αλλιώς. Δεν είναι εξοικειωμένος πολλοί κόσμος, είναι αλήθεια. Είναι και η φιλολογική μας παράδοση, είναι και η κοινωνία εδώ πέρα, η οικογενειοκρατική. Πάρα πολλά μπορούμε να βρούμε. Πάρα πολλά μπορούμε να βρούμε. Ξέρεις κάτι, μ' αρέσει αυτό που κάνει εδώ πέρα ο Γιάννης, χωρίς βεβαίως να το ξέρει. Δηλαδή, είναι αυτό που έλεγε ο Παναγιώτης Κονδύλης. Πολύ σημαντικό. Δηλαδή, σχεδόν το είπες. Δηλαδή, από τη μία στην Ελλάδα έχουμε αυτόν τον κοσμοπολίτικο πυθικισμό, τον δυτικό, και από την άλλη αυτό τον αρχαϊσμό, τον άχραντο, ας πούμε, αρχαϊσμό που φτάνει ότι εμείς είμαστε ο ομφαλός του κόσμου. Δύο κόσμοι αντίθετοι, τους βάζεις σε ένα νυχτερινό τρένο και προσπαθούν, αλλά δεν χάνουν ο ένας να τσιγκλάει, δεν χάνουν το αίσθημα του τσιγκλίσματος όμως. Για πες μου κάτι γι' αυτό, είναι πολύ σημαντικό δηλαδή. Νομίζω εκεί παίζει ρόλο αυτό που είπαμε προηγουμένως για την τηλεόραση. Νομίζω ότι ο κόσμος και εμείς ενδεχομένως έχουμε έναν εθισμό στην οθόνη πλέον. Η επαφή μας με την πραγματικότητα, ειδικά σε τέτοιες συνθήκες όπου δεν ξέρεις τον άλλον κτλ., όπως είπαμε προηγουμένως, σε ένα τρένο, είμαστε πολύ εύκολα μπορούμε να νομίσουμε ότι είμαστε σε συνθήκες, ας πούμε, ενός παιχνιδιού ή ότι απλά κάτι παρακολουθούμε το οποίο δεν μας αφορά προσωπικά. Πολλοί άνθρωποι έχουν όλο και περισσότερο αυτή την τάση να νομίζουν ότι τα πράγματα που περνάνε δίπλα τους απλά δεν τους ακουμπούν, οπότε δεν τα βιώνουν σωματικά, δεν τους αφορούν κιόλας. Είναι ένα θέαμα, κάτι που παρακολουθούν. Μπορεί να είναι δυσάρεστο θέαμα για αυτούς, αλλά είναι θέαμα. Το παρακολουθούν, κοινωνία του θέαματος, αυτά που λέγαμε. Τι να κάνουμε. Έχεις εδώ πέρα, μπορούμε να πούμε ότι θες να ακούσουμε κάτι. Να ακούσουμε για λίγο κάτι και να συνεχίσουμε, γιατί δεν έχουμε και πολύ χρόνο.
έτσι. Πολλά έχουμε να πούμε ακόμα στον ελάχιστο χρόνο που μας απομένει, γυροφέρνοντας την Βικτόρια που δεν υπάρχει, αλλά φυσικά και υπάρχει, και μοιραζόμαστε και πολλές μνήμες ακόμα και εμείς που δεν μεγαλώσαμε εκεί. Μαζί με τον Γιάννη Τσίρμπα, νέος διεισδυτικός συγγραφέας. Του ευχόμαστε όχι μόνο καλή συνέχεια, αλλά με όλη μας την καρδιά να προχωρήσει. Ευχαριστώ πολύ. Και να κάνει και συνέχειες. Και για λίγο ακόμα μπορείτε να στέλνετε τα SMS σας για τα 2 αντίτυπα που έχουμε για εσάς. 1055 κοινό το μήνυμά σας, αποστολή στο 54045. Έχουμε ήδη αρκετά μεγάλη συμμετοχή. 2 οι τυχεροί νικητές. Ναι. Και λέγαμε ότι μοιραζόμαστε, γιατί ας πούμε τώρα σε λίγες μέρες ξανανοίγει η Αλκιονίδα, που έχουμε και αν έχουμε να θυμόμαστε κινηματογραφικά, έτσι, πράγματα που πολλοί από εμάς έχουμε μοιραστεί. Και παρέες, όχι μόνο εκεί, και ετοιμάζουμε και ένα αφιέρωμα. Λοιπόν, και κλαμπ, μουσική, το Ρόδον, ας πούμε, το κύτταρο που έλεγες και εσύ, και όχι μόνο. Έτσι. Αυτό που είναι στοιχεία, δεν τώρα ξανά το όνομά του, το υπόγειο, το Ροντέο. Ροντέο. Το Ροντέο, ναι. Λοιπόν, υπάρχει και παραυπάρχει. Ναι. Για πες μας, Γιάννη, κάτι γράφεις αυτόν τον καιρό? Δεν γράφω κάτι συγκεκριμένο αυτόν τον καιρό. Έχω αρκετά ημιτελή πράγματα τα οποία έρχονται και πριν από τη Βικτόρια, πριν από το βιβλίο, τα οποία έτσι τα λιβανίζω λίγο που λένε. Κάνω λίγο αγρανάπαυση αυτή τη στιγμή. Δηλαδή πυρετοδός δεν γράφω κάτι. Είναι η αλήθεια. Κάτι συγκεκριμένο δηλαδή που έχω σκοπό να το δημοσιεύσω άμεσα, ας πούμε. Γιατί χρειάζεται πάντα ένα περιθώριο χρονικό από το ένα στο άλλο. Ναι, νομίζω όμως δεν υπάρχουν γενικά κανόνες. Κάποιοι λένε πρέπει να γράψεις κάθε μέρα, κάποιοι δεν μπορούν να το κάνουν αυτό, κάποιοι δεν μπορούν να σταματήσουν να γράφουν κάθε μέρα. Δεν ξέρω, ο καθένας έχει τελείως διαφορετική προσέγγιση. Και δεν μπορείς να το προσδιορίσεις. Την έμπνευση μπορείς να την προσδιορίσεις, δηλαδή τι περίπου ας πούμε μπορεί να είναι αυτό το πράγμα. Όχι, την έμπνευση εγώ δεν μπορώ να την προσδιορίσω. Μπορώ να προσδιορίσω μόνο μια εσωτερική ανάγκη περισσότερο. Είναι παρά έμπνευση. Ναι. Δεν έχω βιώσει δηλαδή εγώ αυτό που άλλοι λένε ότι το έχουν βιώσει, παλιότερα λέγανε ότι το βιώνουν, ότι είδαν ή άκουσαν κάτι και αμέσως ας πούμε τους βγήκε μια ιστορία ή μια φωνή. Το είδαμε και γράψαμε, ναι. Ναι, στο μυαλό τους αμέσως σχηματίστηκε ένας ήρωας και ήξεραν πώς θα το γράψουν. Δεν το έχω βιώσει αυτό. Είναι πιο αργόσυρτη διαδικασία μέσα μου. Είναι κάτι που θέλει να βγει προς τα έξω. Οπότε εγώ επινοώ ας πούμε έναν ήρωα ο οποίος είναι το όχημα να βγάλει από μέσα μου αυτό που θέλω να πω. Εγώ νομίζω ότι οι ήρωές σου είναι μια καλή κληρονομιά του σήμερα και του χθες. Δηλαδή έχεις, χωρίς να το έχεις βεβαίως, δεν έχεις περάσει από κάποιο σχολείο βικτοριανό, αλλά έχεις η κληρονομιά των παλαιότερων, τα βιώματα τα σημερινά. Νομίζω ότι είσαι ένας καλός δέκτης. Πολύ καλός δέκτης αυτών των πραγμάτων. Ευχαριστώ για αυτό που λες. Νομίζω ότι ο συγγραφέας πρέπει να έχει αυτή, ας πούμε, αυτό που λέμε. Δηλαδή πρέπει να ακούει, έτσι. Ναι. Υπάρχει ένα βιβλίο του Μπέρνχαρτ που λέγεται «Το μήμος των φωνών». Εγώ θεωρώ ότι ο συγγραφέας είναι σε πολύ μεγάλο βαθμό αυτό το πράγμα. Δηλαδή, αν κάθεσαι σε ένα καφενείο και μιλάει δίπλα σου κάποιος και μπορείς να κοπιάρεις τη φωνή του, πάνω σε αυτό μπορείς να δουλέψεις πάρα πολύ. Και τον τρόπο που μιλάει και τις λέξεις που χρησιμοποιεί, σωστά. Λοιπόν, διαβάζεις συνέχεια, διαβάζεις παρόλα αυτά? Προσπαθώ να διαβάζω συνέχεια, ναι. Νομίζω ότι χωρίς αυτό δεν μπορώ επίσης. Ωραία. Δεν μπορείς να διαβάσεις χωρίς να γράψεις, λοιπόν. Λοιπόν, εδώ είμαστε μαζί με τον Γιάννη Τσίρμπα. Στο τέλος, δυστυχώς ο χρόνος μας δεν είναι απεριόριστος. Ελπίζουμε να περάσει καλά. Πέρασε πάρα πολύ. Ανυπομονούμε και για το επόμενό σου, γιατί μας έχεις έτσι προδιαθέσει πάρα πολύ καλά με την Κάνουμε την κλήρωση. Κάνουμε την κλήρωση. Μας λες 1-2 αριθμούς από το 1 μέχρι το 35. Το 33. Ναι. Και το 13. Λοιπόν, Λία Δεσποτίδου και το 13 είπες, Παπαϊωάννου Πινελόπη. Μάλιστα. Λοιπόν, Λία Δεσποτίδου και Παπαϊωάννου Πινελόπη. 2 γυναίκες λοιπόν. Λοιπόν, ωραία. Από πού μπορείτε να περάσετε? Ασκληπιού 6, από την Εφέλεια. Ασκληπιού 6. Ξαναπες τα ονόματα. Λοιπόν, Λία Δεσποτίδου, Παπαϊωάννου Πινελόπη, Ασκληπιού 6, από την ερχόμενη Τρίτη όμως. Ναι, από τις εκδόσεις Νεφέλη. Έχουμε προλάβει τη Δευτέρα να δώσουμε έτσι και τα ονόματα, να μην υπάρξει πρόβλημα. Λοιπόν, λίγα λεπτά πριν τις 6, Σπύρος Παπακώστας στο κλαβιέ του ήχου μας επέμεινε, τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάντα. Όπως και την Κατερίνα Μαλέσκου στο τηλεφωνικό κέντρο. Έρχονται οι 25 ή τι?
Χρήστος Δασκαλόπουλος, η Ρόκου Μεντάκου, όπως κάθε Σάββατο και Κυριακή. Βεβαίως. Εμείς ευχαριστούμε τον Γιάννη Τσίρβα που ήταν κοντά μας αυτή την ώρα. Και εμείς τα λέμε πάλι αύριο το απόγευμα στις 4. Με Τσαρούχη που αυτοβιογραφείται κατά πάσα πιθανό, με Τσαρούχη που αυτοβιογραφείται και Ανδρέα Καραγιάν με τις σκοτεινές ιστορίες του. Λοιπόν. Θα ανεβάσουμε και στη σελίδα μας που μπορείτε να μπαίνετε ούτως. Όριζα στο κενό στα ελληνικά. Airplay της Τσαρούχης αυτοβιογραφείται στο Μουσείο Μπενάκη, έτσι. Ναι. Λοιπόν, καλή συνέχεια. 105 και 5 στο κόκκινο.